61 φοιτητές παρέλαβαν σήμερα τα πτυχία τους μέσα σε κλίμα συγκίνησης κατά την τελετή απονομής στο ΤΕΙ Αγίου Νικολάου, τμήμα Χρηματοοικονομικής και Ασφαλιστικής, που σε εφαρμογή του σχεδίου Αθηνά μεταφέρθηκε στο Ηράκλειο και συγχωνεύτηκε με το τμήμα Λογιστικής του Ηρακλείου. Εκπρόσωποι του ΤΕΙ, του Δήμου, της Εκκλησίας, συγγενείς και φίλοι χειροκρότησαν θερμά τους αποβυτήσαντες με τις καλύτερες ευχές όλων για επιτυχημένη επαγγελματική σταδιοδρομία. Τελειώνοντας τις σπουδές μου σε αυτό το ίδρυμα, οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ενσυνείδητα όλους τους φορείς του ΤΕΙ ότι θα υπηρετώ και θα θεραπεύω τις αξίες, τις τέχνες και την επιστήμη των οποίων έγινα γνώστης. Σήμερα είναι μια μέρα χαράς, αλλά και ταυτόχρονα λύπης. Χαράς γιατί βλέπουμε τόσους πολλούς φοιτητές μας να αποφοιτούν και να ξεκινούν τη σταδιοδρομία τους με το πτυχίο Χρηματοοικονομικής και Ασφαλιστικής. Λύπης γιατί από το Σεπτέμβριο του 2013 το τμήμα αυτό δεν θα υπάρχει πια, συγχωνευόμενο με το τμήμα Λογιστικής του Ηρακλείου. Κάποιοι από το Υπουργείο Παιδείας το αποφάσισαν αυτό χωρίς να λάβουν υπόψη τους τις επιθυμίες των φοιτητών και των αποφύτων του, τις ανάγκες της αγοράς εργασίας σήμερα και αύριο, ιδιαίτερα στον ασφαλιστικό τομέα, δυναμικά εξελισσόμενο τομέα τα τελευταία χρόνια, λόγω των αλλαγών στο δημόσιο ασφαλιστικό της χώρας. Είναι φυσικό λοιπόν να είμαστε επικραμμένοι σήμερα. Μια τέτοια μέρα χαράς για ένα τμήμα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης που βλέπει τα παιδιά του να βγαίνουν στην κοινωνία για να εφαρμόσουν αυτά που διδάχτηκαν. Είναι γνωστή σε όλους η ποιότητα των σπουδών που παρήχεται εδώ, το ακαδημαϊκό επίπεδο, η οργάνωση, η αρτιότητα, η φιλικότητα, ο σεβασμός και οι διαπροσωπικές σχέσεις μεταξύ φοιτητών και καθηγητών, μεταξύ διοικητικού και τεχνικού προσωπικού. Επίσης, τα σημαντικά επαγγελματικά προσόντα των αποφύτων που με τόσο κόπο και προσπάθεια αποκτήθηκαν. Δυστυχώς, το Υπουργείο Παιδείας δεν έλαβε υπόψη του τίποτα από όλα αυτά, προς χάρη τάχα της ακαδημαϊκότητας και της οικονομίας. Είμαστε το μοναδικό τμήμα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, του οποίου οι απόφοιτοι είναι πιστοποιημένοι ασφαλιστικοί σύμβουλοι. Το περίεργο είναι ότι το προεδρικό διάταγμα δεν έδωσε τη δυνατότητα στους νυν φοιτητές του τμήματος, τους εισαχθέντες μετά το 2012-2013, όπως είχαν δηλώσει, να αποφοιτήσουν με τον τίτλο και τα επαγγελματικά δικαιώματα του τμήματος. Γιατί τόση επιμονή σε αυτό? Μήπως τελικά υπάρχουν άλλοι λόγοι και συμφέροντα πίσω από όλα αυτά? Πιστεύοντας την αναγκαιότητα της κατεύθυνσης χρηματοοικονομικής και ασφαλιστικής, σε συνεννόηση και με τον προϊστάμενο του τμήματος λογιστικής, σκοπεύουμε να δώσουμε στους φοιτητές μας και στους φοιτητές του νέου τμήματος λογιστικής και χρηματοοικονομικής, μέσα από το νέο πρόγραμμα που θα συνταχθεί, τη δυνατότητα της κατεύθυνσης χρηματοοικονομικής και ασφαλιστικής που θα προκύπτει μέσα από μαθήματα επιλογής υποχρεωτικά και φυσικά θα πολεμήσουμε και πάλι για την κατοχύρωση του επαγγελματικού δικαιώματος του ασφαλιστή. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι παρά τη γενικότερη πτώση της απασχόλησης στο διάστημα της κρίσης στην ελληνική οικονομία ή το διάστημα 2008 και 2012, η οποία ενήρχεται σε 17,17% σύμφωνα με στοιχεία της Eurostat, η μείωση της απασχόλησης στον τομέα των χρηματοοικονομικών και ασφαλιστικών υπηρεσιών ανήλθε σε μόνο 4,5%, που είναι η μικρότερη στην ελληνική οικονομία μετά το κλάδο της πληροφορικής και επικοινωνιών, του κλάδου των υπηρεσιών υγείας και της αγροτικής παραγωγής. Αυτά τα στοιχεία δείχνουν εμφανώς την τάση της απασχόλησης στην ελληνική οικονομία, πράγμα που επιβεβαιώνεται και από αντίστοιχα στατιστικά στοιχεία διεθνώς. Αγαπητοί μας απόφοιτοι, είμαι σίγουρη ότι με τις γνώσεις και τα προσόντα που αποκτήσατε από τις σπουδές σας στο τμήμα, θα μπορέσετε να εξασφαλίσετε μία θέση στην αγορά εργασίας, κυρίως στον ασφαλιστικό τομέα, παρά τις αντίξωες σημερινές συνθήκες. Το είχαμε εδώ ήταν αρκετά καλό, προχωρημένο, έδωσε γνώσεις, δεξιότητες, οι οποίες θα σας είναι πολύτιμες
στην επαγγελματική σταδιοδρομία και στη ζωή σας. Είχε μεταπτυχιακά και θέλω να ευχαριστήσω εδώ και όλους τους καθηγητές που πέρασαν, βοήθησαν με πάθος, πέρα από την υπαλληλική τους υποχρέωση. Το ΤΕΙ στήριξε το τμήμα αυτό και ευχαριστούμε όλους εκείνους που συνέβαλαν το να έχουμε ένα καλό τμήμα εδώ και για τη γνώση που έδωσαν. Εμείς θα στηρίξουμε και το νέο τμήμα όσο μπορούμε. Και ελπίζω ότι θα διαμορφωθεί μια κρίσιμη ακαδημαϊκή μάζα, κοινότητα, η οποία μπορεί να παράγει αξίες, μπορεί να παράγει πνεύμα, μπορεί να παράγει ιδεολογία, μπορεί να παράγει γνώση. Και είμαι βέβαιος γι' αυτό. Ο χώρος, από ό,τι βλέπετε, είναι από τους πλέον κατάλληλους που υπάρχουν. Το κοινωνικό, οικονομικό και πολιτισμικό περιβάλλον του Αγίου Νικολάου νομίζω ότι είναι πρόσφορο για ανάπτυξη αυτών των πραγμάτων. Οι γειτονίες με το Ιράκ και με τα κεντρικά του ΤΕΙ είναι ένα πολύ καλό συγκριτικό πλεονέκτημα και νομίζω ότι θα υπάρχει επάρκεια και επιστημονικού προσωπικού αλλά και στήριξης για να μπορέσουμε να έχουμε και σημαντική επιτυχία στο νέο τμήμα. Εμείς σας κατεβοδώνουμε με αγάπη. Σας ευχαριστούμε για όλα. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Και σας εύχομαι να έχετε επιτυχία στη ζωή σας. Μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Και σε εσάς ελπίζουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε πολλά πράγματα για μια νέα πατρίδα, για μια νέα κοινωνία. Σας ευχαριστούμε πολύ.